Εφιαλτικές στιγμές έζησε ο κύριος Γιάννης όταν επιχείρησε να βγάλει βόλτα το σκυλάκι της κόρης του και του επιτέθηκε ένα μεγάλο σκυλί στην περιοχή της Καλυθέας, το οποίο είχε βγει από την αυλή του σπιτιού. Ο κύριος Γιάννης δείχνει μερικά από τα τραύματά του στην κάμερα της τηλεόρασης επιλογές και εξιστορεί με λεπτομέρεια εκείνη την τρομακτική μέρα. Έχω ένα σκυλάκι μόνο στην κόρη μου και το πήγαινα βόλτα πάνω στην Καλυθέα. Πάνω από το δίκτυο ο δρόμος είναι, Κιζίκου. Λοιπόν, γύριζα στο σπίτι με τη σκέψη να κατέβω στην καφετέρια, πιω ένα καφεδάκι ήσυχα και μετά με την οικογένεια να πάω στα εγγόνια μου, τη γυναίκα. Την ώρα που κρατούσε το σκυλάκι εγώ σε μια πλευρά του δρόμου, από την άλλη πλευρά ήταν αυτό. Το βλέπω, σταματάει, λέω ότι σκυλί είναι, κατουρούσε, συγγνώμη για την φράση μου. Έμεινα σε μια πετάγεται επάνω μου. Τραβάω εγώ το μικρό το σκυλάκι μπροστά μου, μήπως το δαγκώσει. Δεν πάει στο μικρό, έρχεται σε μένα. Πετάγεται επάνω, σηκώθηκε ψηλά. Θηρίο σκυλί. Είναι και μεγάλο το σκυλί. Μεγάλο, ναι. Λοιπόν, σήκωσε τη χέντη, τα δόντια. Εγώ έκανα βήμα πίσω, με το βήμα που έκανα πίσω, πετάγεται στην πλάτη επάνω. Δάγκωσε εδώ, εδώ έχω τώρα επιδέσμους, στην πλάτη και εδώ μετά. Αλλά με έριξε κάτω. Την ώρα που με έριξε κάτω, έπεσε πάνω στα κράσπατα το γείτονα του Καμακάμι. Όπως αναφέρει ο κύριος Γιάννης, κατάφερε να γλιτώσει από το μένος του σκυλιού, διότι άρχισε να ουρλιάζει, καλώντας βοήθεια και για καλή του τύχη οι γείτονες τον βοήθησαν. Γλίτωσα με τη φωνή που έβγαλα, όλη η Καλυθέα άκουσε. Οι γείτονες, δεν μπορώ να πω, σηκωθήκαν όλοι στο πόδι. Βγήκανε. Μάλιστα την ίδια μέρα το ίδιο σκυλί επιτέθηκε σε μια κυρία μπροστά στα μάτια του κυρίου Γιάννη, ο οποίος είναι ακόμα ταραγμένος. Μετά από το δικό μου το περιστατικό, μέσα σε 10 λεπτά βγήκε ο Σταυλάς, ο δικηγόρος, ο Σπύρος, ο οποίος προτοποιήθηκε να βγάλει, έβγαλε τα μάτια του να μην πάει στο νοσοκομείο. Μου λέει, άντε κάνει γρήγορα Γιάννη. Να το κάνει γρήγορα, δίνω το, παίρνει και η κερατούλα του Καμεκάμι το μπουφάν, το δικό μου το ματωμένο, το σχεσμένο, λοιπόν να το πάει στη γυναίκα μου. Η γυναίκα μου μαγείρευε, δεν ήξερε τι γίνεται. Ακούμε για μια στιγμή με το Σπύρο, βοήθεια, βοήθεια. Τρέχομαι γρήγορα και βλέπω στυλωμένη πάνω στον τοίχο το ίδιο σκύλι, τη γυναίκα και την άρπαξε εδώ το στήθος, την έσχισε το στήθος και κάτω ένα σημάδι μεγάλο. Δηλαδή αν δεν προλάβαινα μέσα σε λίγα λεπτά, θα είχαμε θύμα. Δηλαδή όχι θύμα με μία, αλλά οπωσδήποτε θα ήταν στο νοσοκομείο αρκετό καιρό. Μέσα σε μία μέρα, δύο κρούσματα του συγκεκριμένου. Την ίδια, το ίδιο σκύλι, ναι. Το σκύλι αυτό, σκύλι, είναι αυτό το σκύλι. Αυτό το σκύλι είναι όχι. Το είχαν δεμένο. Πολλές φορές δεμένο, πολλές φορές λυμένο. Γείτονες είναι, δεν είναι. Το δεύτερο στενό είναι μετά από μένα. Αλλά αυτό το σκύλι δάγκωσε πάλι γείτονα δικό μου. Και συγγενείς τους. Από το πόδι. Δεν το κάναν τίποτα. Τώρα εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν έχω τίποτα από τους ανθρώπους, τους αγαπάω φάνταστα όλους. Λοιπόν, αυτή η κυρία είναι αστυνομική. Λοιπόν, με τις κόρες μου ήταν στο σχολείο. Ο αδερφός είναι φορεακός ο Γιώργος. Παίζουν μπάλα μαζί. Όπως ανέφερε ο κύριος Κουρτής, προέβησαν σε μήνυση. Κάναμε μήνυση, ναι. Πήγαμε στην αστυνομία και δηλώσαμε. Όλοι μαζί βέβαια. Ακόμα τρέμει ο κύριος Γιάννης με τη θύμηση των γεγονότων. Το μυαλό μου είναι που δεν μπορώ να το χωνέψω αυτή τη φοβία που πήρα και την. Τρέμουν ακόμα, έχω πάει τα νευρικά, αυτό νευρικά. Δηλαδή τα πόδια μου δεν περπατάνε. Θα μου πει και χτύπησε με το πόδι μου πάνω στα κράσπεδα. Αλλά αυτό δεν παίζει ρόλο. Νορμάλ θέλει ξεκούραση. Το πόδι μου παράδειγμα. Τα άλλα τραύματα είναι ματωμένα, εντάξει, έχω εδώ επιδέσμους στην πλάτη επίσης. Αλλά το πόδι μου υποφέρω. Και ακόμη όμως έχω μια τρεμούλα. Το μυαλό μου, περισσότερο το κλαίω. Συγγνώμη. Θυμάμαι τη γυναίκα, τη κυρία Καμεκάμι, την είδα μπροστά μου. Να πάει το μπουφάν και δεν πρόλαβα να το πάει το μπουφάν στη γυναίκα μου και να τη βλέπω μπροστά μου να ουρλιάζει, να λέει βοήθεια, βοήθεια. Και τη βλήγω με εδώ. Ο κύριος Γιάννης, όπως αναφέρει από το Σάββατο που έγινε το περιστατικό, του έχει μείνει φοβία. Δεν ξέρω. Έχω μια φοβία. Μια φοβία. Από το Σάββατο και μετά, η ψυχολογία μου δεν. Τα πόδια μου δεν κρατάνε τώρα. Το μυαλό μου είναι στην μπάλα, να πάω να παίξω.
Ο Διευθυντής της Αγροτικής Οικονομίας και Ανάπτυξης Περιφερειακής Ενότητας Σερών αναφέρει τι πρέπει να κάνουμε όταν μας δαγκώσει ένα σκυλί. Ο νόμος λέει ότι όταν θα δαγκώσεις ακόμα και με το δικό σου σκύλο, να πηγαίνεις να το δηλώνεις. Δηλαδή πας στο γιατρό. Θα είναι ο γιατρός σου, θα είναι το κέντρο υγείας, θα πάει το νοσοκομείο. Για να μπορούμε ακόμα και ένα περιστατικό που αν θα υπάρξει κάποτε, αλλά όχι τώρα, σας λέω, δεν υπάρχει μία τη λύσα, οφείλουμε ο κόσμος να καταλάβει ότι δεν είναι της πλάκας. Σε δάγκωσε, ωραία, σε δάγκωσε. Ο κύριος Βαρούδης αναφέρει ότι θα πρέπει να χαϊδεύουμε μόνο τα δικά μας σκυλιά και όχι ξένα για την προστασία μας. Για να προστατευτούν είναι να δείχνουν εμπιστοσύνη μόνο στο δικό τους το σκύλο. Του γείτονα, κάποιον ο οποίος μένει στην ίδια οδό και ο σκύλος θυμάται αν τυχόν είχαν κάνα μικρό επεισόδιο, δεν πρέπει να το. Επίσης τα παιδάκια να μάθουν να χαϊδεύουν τα δικά τους τα σκυλιά. Είναι κρίμα, το σκυλί μπορεί να μην το δαγκώσει, μόνο που θα γαυγίσει, το παιδί θα νομίζει ότι όλα τα σκυλάκια γαυγίζουν ή είναι επιθετικά. Άρα είναι λάθος. Πρέπει να μαθαίνουν τα παιδιά να είναι προσεκτικά με τα σκυλάκια. Τονίζω ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχει φόβος για λύσα, καθώς τα περισσότερα ζώα είναι εμβολιασμένα. Να μην φοβόμαστε την λύσα. Γιατί, τι λέμε, σκύλος, λύσα, γάτα, λύσα. Εντάξει, δεν είναι μόνο αυτό. Και αγελάδα άμα σε δαγκώσει ή νυχτερίδα να σε δαγκώσει, μπορείς, αλλά πού, όχι στην Ελλάδα. Η Ελλάδα, το έχουμε πει, το Υπουργείο, έχει μεριμνήσει να τα εμβολιάζουμε την πανίδα με βάση την κόκκινη αλεπού, η οποία έχει επιλεγεί από τους κτηνιάτρους, και από τη στιγμή που εμείς έχουμε την τύχη, αν θέλετε, και καταφέραμε με την βοήθεια και άλλων σεραίων, οι οποίοι ενδιαφέρονται να μην κινδυνεύουμε, εδώ και 7 χρόνια, σας λέω ότι δεν υπάρχει, δεν κυκλοφορεί καν ο ιός. Καθόλου. Δεν υπάρχει πουθενά. Τέλος, αναφέρει τι θα πρέπει να κάνουμε όταν τα ζώα μας είναι επιθετικά. Προσδεδεμένο στο χεράκι μας, κοντά, με έναν τέτοιο τρόπο, μάλιστα μιλάνε και για φήμοτρο. Εγώ δεν σας λέω σόν και καλά να τους βάλουμε φήμοτρο, αλλά όμως θα πρέπει και αυτό να το κάνουμε. Γιατί... Στην αυλή τη δική μας θα πρέπει να έχουμε διπλές πόρτες, θα πρέπει να έχουμε μια περίφραξη την οποία θα την ελέγχουμε. Το σπίτι μου είναι 25 χρόνια, αλλά δεν θυμάμαι να έλεγξα ποτέ. Μπορώ όμως να σας πω ότι 99,9% δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά όταν έχουμε και κάποια πόρτα η οποία έχει ένα ύψος τέτοιο και ξέρουμε ότι μπορούν να βγουν, δεν είναι της πλάκας ιστορία. Γιατί ξεκινάει το θέμα των δικαστηρίων.